Από εκεί ακούστηκε. Αυτό το κινηματογράφο βρήκα, αυτό το θέατρο βρήκα και αυτό το θέατρο με αγάπησε. Δεν μπορώ να είμαι αχάριστος και δεν απαρνιέμαι τίποτα από την δουλειά του κινηματογράφου που έχω κάνει. Απόδειξη ότι δεν είναι και τόσο ευθυνή είναι ότι σήμερα όλοι μας κάνουμε μια δεύτερη καριέρα στην τηλεόραση. Και λέμε ότι και οι παλιές ταινίες είναι καλύτερες από τις σημερινές. Τι σημαίνει? Δεν είχαμε τα μέσα, αυτά τα σενάρια γράφανε. Αυτό το επίπεδο είχαμε τότε εμείς. Οι ανησυχίες μας, σου επαναλαμβάνω, αρχίσανε μαζί με τις δικές σας. Όταν εσείς μας επισημάνατε τον κίνδυνο, πού πάτε, εσείς οι νέοι εδώ. Υπάρχουν ζημιές, φθορές που έχουν υποστεί τα εκφραστικά σου μέσα σαν ηθοποιού μέσα από αυτές τις ταινίες? Όχι, αν προσέξεις, όχι. Εγώ είμαι πάντα της θεωρίας ότι ο μετρητής πρέπει να γυρίζει στο μηδέν. Να αποτοξινώνεσαι δηλαδή. Πιστεύω σε ένα αμερικάνικο καλλιτεχνικό δόγμα. Πριν κάνεις ένα ρόλο, ψάξε μήπως υπάρχει και δεύτερος τρόπος και τρίτος από τον πρώτο τρόπο που έρχεται στο μυαλό. The non-first way. Ο ρυθμός με τον οποίο δούλευες δεν σου άφηνε τη δυνατότητα, την ευκαιρία να το σκεφτείς αυτό? Ναι, αυτό είναι η δουλειά που γίνεται στο σπίτι, που δεν την έκανα όταν, κι εγώ που δεν την έκανα όταν ήμουν νέος. Αλλά τώρα δουλεύω διπλάσια στο σπίτι από ό,τι δουλεύω στο θέατρο ή την ώρα του γυρίσματος και τετραπλάσια από ό,τι δούλευα όταν ήμουν νέος. Έχεις βελτιώσει, θέλω να πεις, τα εκφραστικά σου μέσα σαν ηθοποιός. Όμως, αυτό να μην το ξανακάνω. Αυτό που έκανα τώρα δεν μου αρέσει, το έχω κάνει τόσες φορές. Πού το κόβεις. Και φτάνεις στην λιτότητα των μέσων σου. Όμως εγώ θα ξαναγυρίσω στην περίοδο εκείνη και θα επιμείνω. Δεν φοβήθηκες τότε μήπως τυποποιηθείς στους ρόλους για τους οποίους διαμαρτυρήθηκες στην αρχή όταν σε ρώτησα? Όχι, κοιμόμουν στις δάφνες μου. Όπως πολλοί θα την πάθουνε. Τις χάρτινες δάφνες μου. Μα κάποια στιγμή η ίδια η κριτική. Η κριτική και ένας ταξιτζής ή κάνω λάθος? Και πριν από τον ταξιτζή η κριτική έκανε μια φορά, δύο, λέω δεν ξέρω τι λένε αυτοί. Αλλά όταν όλοι μαζί είπανε, τυποποιήθηκε ο ίδιος, τώρα έρχεται και σαν κορυφή, κορονίδα, ένας οδηγός του ταξί που μου λέει, κύριε Ηλιόπουλε, είστε θαυμάσιος, η γυναίκα μου καλά είναι ερωτευμένη μαζί σας, δεν χάνει έργο σας. Καλά, εγώ δεν έρχομαι γιατί σας ξέρω, σας έχω δει, παίζετε το ίδιο έργο, αλλάζετε μόνο τους τίτλους. Εκεί φοβήθηκα. Και εκεί, ας πούμε, κατάλαβα πως πρέπει να προσέξω. Θύμισέ μας και μερικές μεγάλες σου επιτυχίες, αυτές που εσύ ξεχωρίζεις. Πρέπει να πω πρώτα για τον Αριστοφάνη που έφτασα στην Επίδαυρο με το Εθνικό Θέατρο. Έπαιξα τις Θεσμοχωριάζουσες ένα καλοκαίρι και τις Εκκλησιάζουσες το παραάλλο καλοκαίρι. Η καριέρα μου χρωστούσε ένα μεγάλο μέρος στους Έλληνες συγγραφείς και νομίζω ότι με την Επίδαυρο και το Ηρώδιο έκανα τον τιμητικό γύρο του σταδίου, όπως λένε οι αθλητές, πάλι με ελληνικό έργο με τον Αριστοφάνη. Τι ήταν αυτό που οδήγησε έναν ηθοποιό του ύψους, του μεγέθους του δικού σου, να σκηνοθετήσει? Ναι, ήταν μια ανάγκη έκφρασης, αλλά πάνω σε αυτό, αν τα πέτυχα αυτά όλα ή αν τα έγραψα καλά, έχω γράψει δηλαδή ένα σενάριο και το σκηνοθέτησα με μια ταινία. Και στο θέατρο έχω γράψει 2-3 διασκευές από τους μέμεχμους του Πλάστου και του Γκολντόνι, του Κάρλο Γκολντόνι, ο Ιππηρέζιο Αφεντάδα. Ήταν αντίστοιχα το κονσέρτο για τρομπόνι και το Γιάννης, Τζόνι και Ιβάν, έλεγα του Γκολντόνι του έργο. Και τώρα αν αυτά ήταν καλά ή όχι, θα μου επιτρέψει να μιλήσω μπροστά στο δικηγόρο μου. Όσοι ασχολήθηκαν με τη θεωρητική ερμηνεία του γέλιου, ο φιλόσοφος Μπέρξον και άλλοι, λένε ότι το γέλιο είναι μια ποινή κοινωνικού εξωστρακισμού
της κάθε πράξης, χειρονομίας και λόγου που αντιβαίνει προς τα καθιερωμένα ήθη και έθιμα. Άλλες νεότερες θεωρήσεις του γέλιου το βλέπουν κινητό και εξελίσσιμο, ανάλογα με τις μεταλλαγές του κώδικα της συμπεριφοράς ενός δεδομένου κοινωνικού χώρου, και λένε πως σε περιόδους μεγάλων αντιθέσεων και ανταγωνισμών ανάμεσα στις συνυπάρχουσες κοινωνικές ομάδες, το γέλιο γίνεται όπλο κοινωνικού, πολιτικού, πολιτιστικού ανταγωνισμού στα χέρια της μιας ή της άλλης ομάδας που κηρύσσει τον πόλεμο της γενικής γελιοποίησης του κάθε τι που προέρχεται από τους αντιπάλους της. Ενώ σε περιόδους κοινωνικής ησυχίας και σύμπνοιας το γέλιο γίνεται βοήθημα για τη σύνθεση ενός συνεπούς και ενιαίου κώδικα συμπεριφοράς που να βολεύει τη συμβίωση όλων των ομάδων της κοινωνίας. Είσαι ένα ηθοποιός που κουβαλάς μια παράδοση. Ποια είναι η τεχνική που χρησιμοποιείς αυτό? Λένε πως έχεις μια τεχνική. Όχι, εγώ δεν πιστεύω σε τεχνικές. Δεν υπάρχουν μηχανισμοί γέλιου και τεχνική. Ένας είναι ο μηχανισμός. Αν θέλω να κάνω λίγο το κουλτουριάρι τώρα, θα αναφερθώ στο κεφάλαιο το γέλιο του Μπερξό, όπου λέει ότι το γέλιο είναι ένα ξάφιασμα. Δηλαδή είναι παρομοιάζει με αυτά τα κουτάκια, τα παιδικά, που βγάζεις πώς το λένε, το ξεβιδώνει, ανοίγει το καπάκι και πετάγεται ένα διαβολάκι, ένα ζωάκι, κάτι. Και αυτό σε ξαφνιάζει και σε κάνει και γελάς. Λοιπόν, η μόνη τεχνική είναι να παίζεις αληθινά, με ειλικρίνεια και γρήγορα. Γιατί αλίμονο εάν πηγαίνεις με το πάσο σου για να πεις ένα αστείο. Ο θεατής μάντεψε στο δρόμο της φράσης το αστείο σου. Δεν πρέπει. Πρέπει να τον πας γρήγορα εκεί που θέλεις για να γελάσεις.